πραγματικά αυτό το οποίο έγινε εχθές, ξημερώματα, είναι όχι μόνο να το μελετήσουμε, γιατί μας αφορά και εμάς, από πολλούς τρόπους, και στο θέμα της ασφάλειας, αλλά περισσότερο γιατί βλέπουμε ο κυριότερος κρίκος του αναχωματικού δακτυλίου απέναντι στον παντουρκισμό ή στον ισλαμισμό, τον τρομοκρατικό ισλαμισμό, ήταν το Ισραήλ. Όταν ένα κράτος σαν το Ισραήλ παθαίνει αυτό το οποίο ήταν αδιανόητο... Είπαν στρατηγέ, για να καταλάβουν το μέγεθος τώρα, η 11η Σεπτεμβρίου του Ισραήλ. Ακριβώς. Γιατί ήταν τέτοιο το μέγεθος της επίθεσης, και επιτρέψτε μου να το πω έτσι λίγο λαϊκά, είναι και τέτοιο το κάζο που έπαθαν οι Ισραηλινές δυνάμεις. Οι διασημότερες μυστικές υπηρεσίες στον κόσμο τώρα, στρατηγέ, η Μοσάντ. Εκεί είναι. Οι πλέον διαβόητες. Να σας πω το εξής. Ας πάρουμε την ημερομηνία. 7 Οκτωβρίου του 2023. 50 ακριβώς χρόνια μετά τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ. Το Γιόμ Κιπούρ είναι η ιερότερη εορτή των Ισραηλινών, των Εβραίων, όπου είναι όλοι ανάσκελα, δεν κάνει κανένας τίποτα. Απαγορεύεται να χρησιμοποιήσουν οχήματα κλπ. Πότε έγινε? 6 Οκτωβρίου του 1973, ακριβώς 50 χρόνια. Βέβαια υπάρχει και η σφαγή του Μπάμπι Γιάρ που έγινε πάλι αρχά στο Κίεβο, αλλά ας δούμε αυτά τα οποία συνέβη. Και τότε έπαθε ένα μεγάλο κάζο το Ισραήλ, δεν περιμέναν την επίθεση, και μέσα σε 2 εβδομάδες από το κάζο, όπως είπατε, ή την πανολεθρία αυτή, κατορθώσαν να γυρίσουν το παιχνίδι. Αν διαβάσετε το βιβλίο «Ο πόλεμος της Ξηλαίωσης» που έχει βγάλει το Γενικό Επιτελείο Στρατού με λεπτομέρειες κλπ., πραγματικά είναι συγκλονιστικά αυτά. Λίγο αυτά τα οποία συμβαίνουν. Αυτά τα οποία συμβαίνουν. Εδώ λοιπόν είχαμε μία επίθεση, και εδώ θα πούμε και γεννώνται κάποια ερωτηματικά. Πώς μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι? Εγώ έχω βιώσει την Ιντιφάντα του Αλαξά όλοι, όταν πήγα μετά από 1,5 μήνα, άρχισε η Ιντιφάντα του Αλαξά, ναι. Τόσο τυχερός ήμουνα. Λοιπόν, και τη βίωσα όλοι. Πώς μπορέσανε να κάνουν αυτή την επιχείρηση? Αυτή δεν είναι μια απλή επιχείρηση. Δεν είναι μια επιχείρηση αυτοκτονίας, μια επιχείρηση τρομοκρατών. Είναι μια πολύ καλά σχεδιασμένη στρατιωτική επιχείρηση που, κατά την άποψή μου, δεν μπορούσε να το κάνει η Χαμάς. Και θα πούμε ποια ήταν η Χαμάς. Άρα από πίσω θα πρέπει να βρούμε ποιος τους εκπαίδευσε. Ποιος τους έδωσε τόσα βλήματα, τόσες ρουκέτες. 5.000 βλήματα σε μία ημέρα δεν έχουν γίνει ποτέ. Πριν από 2 χρόνια που έγινε πάλι μια μεγάλη πυραυλική επίθεση της Χαμάς, είχαμε 4.500 βλήματα σε 9 ημέρες. 5.000 βλήματα είναι τρομακτικό νούμερο. Άρα λοιπόν ποιος κρύβεται πίσω από αυτό? Ποιοι είναι οι φίλοι της Χαμάς? Θα αναφέρω 3 κράτη. Ναι. Τουρκία, Ιράν, Κατάρ. Κατάρ ο μέγας χρηματοδότης. Δεν μπορεί να τους εκπαιδεύσει. Άρα λοιπόν η εκπαίδευση για μένα πάει σε Τούρκους και Ιρανούς. Είδατε ότι ο κύριος Ερντογάν το είπε, το έπαιξε ουδέτερος. Λέει, βρείτε τα, ξέρω κράτησε εγώ, και να σταματήσει. Κράτησε αποστάσεις, η αλήθεια είναι. Ενώ, κράτησε δηλαδή, αποστάσεις. Τον Έλληνα Πρωθυπουργό που βγήκε και αμέσως. Και πολύ καλά μίλησε, έκανε. Όπως και ο Αμερικανός Πρόεδρος. Είδαμε, κύριε Καλεντερίτη, και θέλουμε εδώ και τη δική σας, έτσι, το δικό σας σχόλιο λίγο, πάνω σε αυτό, βεβαίως. Ναι. Ότι κράτησε αποστάσεις, δηλαδή δεν καταδίκασε αυτή την επίθεση. Ναι. Ακριβώς. Κατά του Ισραήλ. Να πω κάτι πριν πει ο Σταύρος, ο οποίος εκτιμώ θα είναι σκληρότερος από μένα. Λοιπόν. Τα 5.000 βλήματα προκαλέσανε κορεσμό του Iron Dome, του καλύτερου αντιεροπορικού συστήματος μικρού και μέσου βεληνικούς. Πολύ περηφανή η Ισραηλινή γι' αυτό. Είναι ο σιδηρούν θόλος. Ο σιδηρούν θόλος, αυτό σημαίνει. Ο οποίος αποτρέπει βλήματα από το να πέσουν μέσα σε κατοικημένες Ισραηλινές περιοχές. Αυτός πια δεν μπόρεσε να διαχειριστεί το μέγεθος. 5.000 βλήματα συνέχεια, πώς θα τους αντιμετωπίσεις? Και αυτό να το έχουμε υπόψη μέσα στο σχεδιασμό μας, ότι αυτό είναι η νέα μορφή του πολέμου. Αλλά τελειώνοντας, για να πάρει το λόγο και ο Σταύρος, να πω ότι πρέπει να δούμε τι συμβαίνει από πίσω, ποιοι είναι από πίσω, να προβληματιστούμε από τα lessons learned τα οποία είδαμε σε πρώτη φάση, γιατί θα δούμε, θα συνεχιστεί η όλη υπόθεση και θα είναι σκληρή η αντίδραση των Ισραηλινών. Εγώ μίλησα με πολλούς φίλους Ισραηλινούς, ναι, και Έλληνες που έχω φίλους στην περιοχή εκεί. Λέει, επικρατεί, λέει, γιατί τα έχουμε τα ατομικά όπλα. Φτάσα σε τέτοιο σημείο να λένε. Γιατί έχουμε τα ατομικά όπλα. Και εντάξει, η εντύπωση, εντάξει, είναι υπερβολικό αυτό, αλλά ξέρετε, όταν τρως βλήματα συνέχεια δίπλα σου και λοιπά στο σπίτι, σκοτώνονται δικοί σου άνθρωποι, αντιλαμβάνεστε ότι. Και θα ρίξει πυρηνικά στη γειτονιά σου? Όχι, βέβαια. Στην διπλανή γειτονιά. Σας λέω μια εντύπωση, την οποία εννοείται. Είναι πάνω στο θυμό και στην που αισθάνονται. Και εδώ θέλω να πω ότι
Θα πρέπει να μάθουμε αυτά τα μαθήματα τα οποία βλέπουμε τώρα και να σταθούμε αλληλέγγυοι στο Ισραηλινό κράτος. Είναι ο σύμμαχός μας στην περιοχή και σε αυτόν θα πρέπει να τον στηρίξουμε τώρα όπως πρέπει. Σωστά. Κύριε Καλλιντερίδη, ποιοι για σας τώρα μπορεί να βρίσκονται πίσω? Ακούσατε και τον στρατηγό εδώ από αυτή λοιπόν την επίθεση της Χαμάς και θα ήθελα λιγάκι και να μου σχολιάσετε και τη στάση του Τούρκου Προέδρου. Αυτά τα οποία είπαμε πριν. Ναι, αν μου επιτρέψετε να πω και εγώ ότι πράγματι πρόκειται για μια καταστροφή του Ισραήλ σε επίπεδο στρατιωτικής, σε επίπεδο υπηρεσιών πληροφοριών. Το Ισραήλ έχει τρεις υπηρεσίες σχετικές. Έχει τη Σινμπέτ που είναι η ιστορική υπηρεσία, έχει τη Μοσάντ που αναφέρατε και έχει και την Αμάν που είναι η στρατιωτική υπηρεσία πληροφοριών. Όλες αυτές φαίνεται τα δίκτυα πληροφοριών, τα δίκτυα παρακολούθησης, τεχνολογίες παρακολούθησης, τα drone. Υπάρχει τεράστιο κόστος εδώ και πολιτικό για τον κύριο Νετανιάχου. Και ψυχολογικό κόστος, αν θέλετε, για την γεωπολιτική του Ισραήλ στην περιοχή. Τώρα, όσον αφορά το ποιος βρίσκεται από πίσω, νομίζω ότι πολύ σωστά ο στρατηγός ανέφερε τα τρία κράτη. Να βγάλουμε το Ιράν από τη μέση, διότι ευθύς εξ αρχής η Τεχεράνη και διαστόματος του Αλί Χαμενεή, του ανωτάτου ηγέτη, υποστήριξε και καλωσόρισε αυτή την επίθεση. Άλλωστε, η ηγεσία της Χαμάς είναι σε στενή σχέση με την, ο ίδιος ο ηγέτης, ο Ισμαήλ Χανιγέ, είναι σε στενές σχέσεις με την Τεχεράνη, άρα προφανώς σχεδόν εδρεύει υποστήριξη. Σχεδόν έχουν την έδρα του στο Ιράν. Ακριβώς. Στη Γάζα εδρεύει, αλλά ναι, πράγματι σε ένα βαθμό μπορούμε να πούμε και αυτό. Και στην Τουρκία άλλωστε μπορούμε να πούμε ότι έχουν βάσεις η ηγεσία της Χαμάς. Εδώ λοιπόν πράγματι η Τεχεράνη είναι ένας άξονας και προφανώς μέσω της Τεχεράνης και η Συρία εμπλέκεται και υποστηρίζει, αλλά και ο Λίβανος. Μένει να δούμε τι θα γίνει. Είναι κρίσιμες στιγμές για τα βόρεια σύνορα του Ισραήλ με το Λίβανο, που εκεί υπάρχει μια κινητοποίηση της Χεζμπολά. Είναι η λεγόμενη Σιητική Μισέλινος, που υποστηρίζει υλικοτεχνικά και στρατιωτικά τη Χαμάς, δηλαδή με κέντρο την Τεχεράνη, η Συρία και ο Λίβανος, η Χεζμπολά μάλλον του Λιβάνου. Αυτά τα πλάνα τα οποία βλέπουμε τώρα να παίζουν στις οθόνες μας είναι πλάνα πολύ βαριών εγκλημάτων πολέμου. Γιατί οι διεθνείς συνθήκες ορίζουν, εκτός από όλα, εν πάση περιπτώσει, τα οποία μπορεί να σημαίνουν σε μια ένοπλη σύραξη, ότι οι όμηροι δεν μπορούν να τους διαχειρίζονται με τέτοιου είδους κατάσταση. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Τους έχουν πιάσει, τους έχουν βάλει στη σειρά, τους παίρνουν στο άγνωστο ουσιαστικά, έτσι. Είναι σαν να τους ρουφάει το άγνωστο αυτούς τους ανθρώπους εκεί πέρα, άνδρες και γυναίκες, και μετά ακολουθεί ο διασυρμός τους. Δηλαδή η υπερπροβολή του φόβου που είναι ζωγραφισμένο στο πρόσωπό τους. Κοιτάξτε τώρα αυτό το πλάνο. Τη γυναίκα, το κορίτσι, το νεκρό. Το νεκρό κορίτσι που το ξεγύμνωσαν. Το είδατε που ξεγύμνωσαν και καθόταν πάνω και πατούσαν. Είναι τρομακτικά αυτά τα οποία συμβαίνουν. Το λέμε γιατί. Γιατί και εμείς καμιά φορά συναισθηματικά μπορεί να στεκόμαστε στο πλευρό του ενός ή του άλλου. Αλλά πρέπει να βλέπουμε και καμιά φορά ποιος είναι ο ένας και ποιος είναι ο άλλος. Πρόκειται πράγματι για εγκλήματα πολέμου. Βάσει διεθνούς δικαίου, σαφέστατα πρόκειται για εγκλήματα πολέμου. Αν θέλετε, εν συντομία, να πω δύο πράγματα για την Τουρκία. Ναι. Η Τουρκία στρατολογεί κόσμο, η Χαμάς, στην Τουρκία. Αυτό είναι ένα γεγονός. Έχει τα γραφεία της εκεί. Η Τουρκία, άλλωστε. Όπως στρατολογούσαν και οι αδελφοί οι μουσουλμάνοι και ο ISIS. Όπως όλοι. Ακριβώς. Δεν αναγνωρίζει την Χαμάς ως τρομοκρατική οργάνωση. Μάλιστα, πριν δύο εβδομάδες θα σας πω ότι το Ισραήλ είχε βρει 16 τόνους υλικού κατασκευής ρουκετών, το οποίο μεταφερόταν από την Τουρκία στη Γάζα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι υλικοτεχνικά ξεκάθαρα το καθεστώς Ερντογάν, το οποίο είχαμε δει και πλάνα εναγκαλισμού του Ερντογάν, του ίδιου του Ερντογάν, με την ηγεσία της Χαμάς, του Ισμαήλ Χανιγέ. Άρα και στρατολογούν και εδρεύουν και δεν αναγνωρίζονται ως τρομοκράτες η Χαμάς από την Τουρκία. Ένα τελευταίο, ο κύριος Ερντογάν πρέπει να διαχειριστεί αυτή την πολιτική κρίση τώρα, διότι ετοίμαζε ενεργειακές προσεγγίσεις με το Ισραήλ και ο κύριος Νετανιάχου, και γι' αυτό λογοδοτεί πολιτικά ο Νετανιάχου. Το Νοέμβριο μάλιστα ήταν να επισκεφθεί και να υπάρχει επαφή μεταξύ του Αλπαρσλάν Μπαϊρακτάρ, του Υπουργού Ενέργειας της Τουρκίας, με τον ομολογό του να επισκεφθεί το Ισραήλ, και πιθανότητα, σύμφωνα με τον Ερντογάν, μέσα στον Νοέμβριο να επισκεφτόταν και ο Νετανιάχου την Τουρκία για τους ίδιους ακριβώς λόγους. Ναι, μάλλον αυτή η επίσκεψη δεν θα γίνει. Μάλλον. Ναι. Λοιπόν, κύριε Καλλιντερίδη, να κλείσουμε με αυτό. Θα υπάρχει σήμερα ένα άρθρο και στο Σελπρές και στον Ιφογνώμων κλπ. Όπου αναλύει ότι η Χαμάς δεν είναι τυχαία οργάνωση. Η Χαμάς, ας πούμε, μια λέξη πώς χαρακτηρίζεται? Είναι πολιτικό, στρατιωτικό, θρησκευτική, κοινωνική οργάνωση. Δηλαδή,
πολιτικός τομέας, θρησκευτικός τομέας, στρατιωτικός τομέας και θυμίζει, ναι, θυμίζει τη δομή που έχει το καθεστώς του Ιράν. Ακριβώς. Έτσι. Υπάρχει... υπάρχει δομή η οποία θυμίζει τους φρουρούς της Επανάστασης, έχει ένα πολιτικό σκέλος για τα μάτια του κόσμου και έχει και την λεγόμενη, πώς να το πω, κοινωνική αστυνομία, ας πούμε. Χωρίζεται σε τρεις πτέρυγες. Η πρώτη πτέρυγα είναι η πολιτική πτέρυγα, η οποία ασχολείται με όλα τα πολιτικά δρόμενα, να βρουν ένα χρηματοδοτήσεις και ούτω καθεξής σχέσεις. Η δεύτερη είναι η Al-Mazd, που σημαίνει δόξα, και είναι η στρατιωτική, η υπηρεσία πληροφοριών, η οποία έχει και την θρησκευτική αστυνομία μέσα. Μάλιστα. Λοιπόν, και το τρίτο είναι η Al-Qassam, η οποία είναι η στρατιωτική πτέρυγα με τις ταξιαρχίες του Al-Qassam. Η επιχειρησιακή. Δημιουργήθηκε το 1987. Από αύριο θα αρχίσουμε να συζητάμε, γιατί σήμερα έχουμε εκλογές. Τι θα φέρει όλο αυτό στην περιοχή, γιατί είναι ένας ακόμη πόλεμος, μην κρυβόμαστε. Είναι το διακήρυξε ο Νετανιάχου. Λέει, είμαστε σε πόλεμο. Και να πούμε και κάτι, ότι όλα τα πολιτικά κόμματα τάσσονται, έχουν ενωθεί και τάσσονται υπέρ του Νετανιάχου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καλεντερίδη, και σας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.